Θα προσπαθήσω να πάω τον Μόρτις στα τροπεά του. Σήμερα τον μείωσα πάρα πολύ. Θα φτάσει και 655 κύπελα. Και τώρα θα προσπαθήσω να τον πάω πίσω στα 700. Είχα δοκιμάσει Brawl Ball, δεν μου βγήκε. Τώρα θα παίξω Solo Showdown. Αυτό ελπίζω να μου βγει. Σήμερα τον πήγα επίσης όμως και Silver 1 Mastery. Δεν είναι κάτι, αλλά έστω έφυγα από τον Bronze. Ας το καλύτερο αυτό. Πάμε τον search. Στον Byron να κάνει σίγουρα GG. Δεν γίνεται. Ωραία, ένα καλό πρώτο βήμα, εντάξει. Και 690 τρόπαια. Κάντε like και subscribe στο βίντεο. Θέλω να φτάσω 100 στο κανάλι. Είμαι Όπα μπρο. Ωραία. Και πάλι θα πάρω όχι. Με λίγο να πάω αυτό. Και έτσι έχω σπαστική στο μεταξύ. Και προπολέμω. Αλλά είναι και πολύ σπαστικό αυτό που κάνει. Είναι είναι Μόρτις και Kit μαζί. Πολύ κακό σήμερα τώρα. Δεν πειράζει, έχω win streak συν 2. 680. Πολύ καλά στο Solo Showdown. Πολύ προσωπικό, θα πάσα να λύσω όσο να φύγει το πέρα. Δεν σου πάρω κάτι ρε άνθρωπε. Ωραία πάμε. Δεν το άτομα.
καταρχήν εκεί μέσα, αλλά δεν υπάρχει κανένας, είμαι σε καλό σημείο εδώ. Όπα μπρο. Καλά πολύ, καλά πολύ. Έχουμε 11 power cubes. Και 689. Είναι καλό αυτό. Πολύ καλά έχω παίξει. Και άλλα δύο παιχνίδια μένουν, αν πάρα πολύ δεν το βλέπω πολύ πιθανό, τον πάω στα τρόπαιά του. Μπρο, πόσο κολλάω. Ωραία, εδώ μπορεί να βλέπω τι γίνεται εδώ πέρα. Μπορεί να είμαι σε καλό σημείο, αν δεν μου επιτεθεί κάποιος. Ειδικά κάνα Edgar. Κατά λάθος. Τι μου πείτε, έχει φύσει καλέ μου φίλε. Όχι. Μπρο, το Gold Poco, τι φάση. Το όνομα του είναι Nice Shot, ελπίζω να είναι ο YouTuber κανονικός. Μπορεί να είναι σπασμένος. Πρέπει να του κάνει fake, πρέπει να του κάνει team. Αν δεν έκανα αυτή τη βλακεία εκεί, θα ήμουν μια χαρά εκεί πέρα. Θα είχε και στο Edgar βέβαια. Ωραία, πάλι θα πάρω Mastery Points, καλό αυτό. Πολύ καλό και τώρα θέλω να βγω δεύτερος. Νομίζω θα έχω win streak 4. Ωραία, άμα κάνει tuning κανονικό. Θα δούμε τι θα κάνεις αληθινότερο. Έλα, όχι. Δεν πειράζει, δεύτερος. Και είναι στα τρόπαιά του ο Mortis. Star Drop. Θα είναι ωραία. Δεν τυχαίνει κάτι άλλο. 38 τρόπαια, πολύ ωραία. Και θα συνεχίσω λίγο solo με το Mortis. Ελπίζω να μην μειωθώ. Μπορεί να είναι και βλακή αυτό που κάνω, αλλά θα ρισκάρω.